Ξεχάστε όσα νομίζετε ότι γνωρίζετε για τον χρόνο. Ξεχάστε την ψευδαίσθηση της ελεύθερης βούλησης. Τι θα γινόταν αν σας έλεγα ότι το μέλλον σας έχει ήδη παρατηρηθεί? Όλοι έχουμε ακούσει για τα απόρριτα αρχεία του Βατικανού. Έχουμε μιλήσει για το περίφημο Chronovisor, τη μηχανή που μπορούσε να δει το παρελθόν. Αλλά υπάρχει ένα μυστικό, απείρως πιο σκοτεινό και απόλυτα ταξινομημένο από τις Αμερικανικές Υπηρεσίες Πληροφοριών. Ένα project τόσο απόρριτο, που η ίδια του η ύπαρξη θεωρείται απειλή για την εθνική ασφάλεια των υπερδυνάμεων. Καλώς ήρθατε στο Project Looking Glass. Δεν πρόκειται για θεωρία συνωμοσίας. Πρόκειται για μια συσκευή κβαντικής τεχνολογίας, ικανής να υπολογίζει και να απεικονίζει πιθανά μελλοντικά σενάρια. Αλλά εδώ είναι το στοιχείο που παγώνει το αίμα. Αυτή η τεχνολογία δεν εφευρέθηκε από τον σύγχρονο άνθρωπο. Ανακτήθηκε. Είναι ένα αρχαίο τεχνούργημα, άμεσα συνδεδεμένο με τους δημιουργούς του ανθρώπινου πολιτισμού, τους Ανουνάκι. Σήμερα, στο From History to Vision, θα ανοίξουμε τον πιο απαγορευμένο φάκελο. Θα δούμε πώς ο πόλεμος στο Ιράκ έκρυβε ένα τρομακτικό μυστικό, πώς λειτουργεί το Looking Glass και το πιο σημαντικό, τι είδαν οι ελίτ στο μέλλον που τους έχει κάνει να πανικοβληθούν τόσο πολύ σήμερα. Μείνετε μέχρι το τέλος, γιατί η αλήθεια που θα ακούσετε ίσως αλλάξει τον τρόπο που βλέπετε την ίδια σας τη ζωή. Και αν νομίζετε ότι αυτό είναι απλώς επιστημονική φαντασία, περιμένετε να δείτε τι ανακάλυψαν οι στρατιώτες το 2003 μέσα στο Μουσείο της Βαγδάτης. Για να κατανοήσουμε το Looking Glass, πρέπει να γυρίσουμε πίσω. Όχι χιλιάδες χρόνια, αλλά στο 2003. Η εισβολή των Ηνωμένων Πολιτειών στο Ιράκ παρουσιάστηκε ως ένας πόλεμος για τα όπλα μαζικής καταστροφής. Όπλα που, όπως όλοι ξέρουμε πλέον, δεν βρέθηκαν ποτέ. Αλλά αν σας έλεγα ότι η επίσημη ιστορία είναι ένα τεράστιο ψέμα, πρέπει να διευκρινίσουμε ότι οι πληροφορίες που ακολουθούν βασίζονται σε καταθέσεις ανθρώπων που ισχυρίζονται ότι βρέθηκαν μέσα στα κέντρα επιχειρήσεων και οι αποκαλύψεις τους παραμένουν μέχρι σήμερα ένα από τα μεγαλύτερα ενίγματα της σύγχρονης ιστορίας. Η περιοχή του Ιράκ δεν είναι απλώς μια έρημος γεμάτη πετρέλαιο. Είναι η αρχαία Μεσοποταμία, το λίκνο του πολιτισμού, η γη των Σουμερίων και η βάση των Ανουνάκι. Σύμφωνα με στρατιωτικούς πληροφοριοδότες και ερευνητές, ο πραγματικός στόχος της εισβολής ήταν ένας και μοναδικός: η ανάκτηση αρχαίας εξωγήινης τεχνολογίας που βρισκόταν θαμμένη βαθιά κάτω από τα ερείπια της αρχαίας Ουρ και της Βαβυλώνας. Όταν τα αμερικανικά στρατεύματα μπήκαν στη Βαγδάτη, μία από τις πρώτες και πιο στοχευμένες επιχειρήσεις δεν ήταν σε στρατόπεδα, αλλά στο Εθνικό Μουσείο του Ιράκ. Χιλιάδες ανεκτήμητα τεχνουργήματα εξαφανίστηκαν μέσα στο χάος. Ανάμεσά τους, συσκευές και κύλινδροι που περιείχαν κώδικες για το χειρισμό του χωροχρόνου. Το καθεστώς του Σαντάμ Χουσέιν είχε αρχίσει να αποκωδικοποιεί αυτή την τεχνολογία. Οι υπερδυνάμεις δεν μπορούσαν να το επιτρέψουν αυτό. Έπρεπε να πάρουν την πύλη στα χέρια τους. Τι ακριβώς βρήκαν και πώς συνδέεται με τη CIA και το Πεντάγωνο? Εδώ περνάμε στο Project Looking Glass. Οι ελάχιστοι πληροφοριοδότες που τόλμησαν να μιλήσουν περιγράφουν μια συσκευή που αποτελείται από έναν κεντρικό δακτύλιο, ο οποίος περιστρέφεται με ασύλληπτες ταχύτητες. Μέσα στον δακτύλιο παράγεται ένα ισχυρό ηλεκτρομαγνητικό πεδίο και διοχετεύεται ένα σπάνιο αέριο. Όταν η συσκευή ενεργοποιείται, δημιουργεί μια τοπική ανομαλία στον χωροχρόνο. Ακούστε προσεκτικά. Δεν είναι μια μηχανή του χρόνου, όπου κάποιος μπαίνει μέσα και ταξιδεύει στο μέλλον. Λειτουργεί περισσότερο σαν ένα κβαντικό παράθυρο. Οι χειριστές της συσκευής μπορούν να εισάγουν δεδομένα και μεταβλητές. Το Looking Glass τότε υπολογίζει όλες τις κβαντικές πιθανότητες και προβάλλει ολογραφικά το πιο πιθανό μελλοντικό σενάριο. Θέλετε να δείτε τι θα γίνει αν ξεσπάσει ένας πόλεμος αύριο? Το Looking Glass θα σας δείξει την εξέλιξη. Θέλετε να δείτε ποιος θα κερδίσει τις εκλογές ή πώς θα αντιδράσει η ανθρωπότητα σε μια πανδημία? Η συσκευή δείχνει τα χρονοδιαγράμματα, τα timelines. Όσοι ελέγχουν αυτή τη συσκευή μπορούν πρακτικά να παίζουν σκάκι με την ανθρωπότητα. Βλέπουν την κίνησή μας πριν καν σκεφτούμε να την κάνουμε. Προσαρμόζουν τα γεγονότα στο παρόν μέσω των media, της οικονομίας και των κυβερνήσεων για να οδηγήσουν το μέλλον στο αποτέλεσμα που αυτοί επιθυμούν.
είναι το απόλυτο εργαλείο ελέγχου. Αναρωτηθείτε, αν εσείς είχατε αυτή τη συσκευή, θα αλλάζατε το παρελθόν σας ή θα εξασφαλίζατε το μέλλον σας? Γράψτε μου τώρα στο chat. Αν και η επίσημη επιστήμη τηρεί σιγή ηχθείως, οι περιγραφές για τη λειτουργία αυτής της συσκευής συμπίπτουν με τις αρχαίες σουμεριακές παραδόσεις, δημιουργώντας ένα ερευνητικό μονοπάτι που η επίσημη ιστορία αρνείται να βαδίσει. Αλλά πώς μπορούσαν οι αρχαίοι Σουμέριοι να έχουν στα χέρια τους τέτοια γνώση? Η απάντηση βρίσκεται στα αρχαία κείμενα. Οι Σουμέριοι δεν έκρυβαν την αλήθεια. Έγραφαν ξεκάθαρα ότι η γνώση τους δόθηκε από εκείνους που από τον ουρανό ήρθαν στη γη, τους Ανουνάκι. Στη Σουμεριακή μυθολογία υπάρχει μια διαρκής αναφορά σε ένα υπέρτατο αντικείμενο εξουσίας. Ονομάζονταν τα πινακίδια του πεπρωμένου. Σύμφωνα με τους μύθους, όποιος θεός κατήχε τα πινακίδια είχε τον απόλυτο έλεγχο του σύμπαντος, των νόμων της φυσικής και της μοίρας των ανθρώπων. Ο θεός Ενλίλ τα φορούσε στο στήθος του. Οι σύγχρονοι ερευνητές πιστεύουν ακράδαντα ότι τα πινακίδια του πεπρωμένου δεν ήταν πύληνες πλάκες με γράμματα. Ήταν μικροτσίπ. Ήταν φορητοί κβαντικοί υπολογιστές, άμεσα συνδεδεμένοι με το δίκτυο του Looking Glass. Οι Ανουνάκι χρησιμοποιούσαν αυτή την τεχνολογία για να υπολογίζουν τις κινήσεις των άστρων, να διαχειρίζονται τη γενετική δημιουργία του ανθρώπου και να προβλέπουν τις εξεγέρσεις των ανθρώπων εναντίον τους. Όταν οι Ανουνάκι εγκατέλειψαν τη γη, πήραν μαζί τους τον κύριο εξοπλισμό. Αλλά κάποια κομμάτια, κάποιες γεννήτριες ή πύλες, έμειναν θαμμένα. Ένα από αυτά τα κομμάτια είναι αυτό που βρίσκεται σήμερα σε υπόγειες βάσεις, όπως η Area 51 ή τα σκοτεινά εργαστήρια του S4. Και εδώ ερχόμαστε στο σήμερα, στη συγκλονιστική ανατροπή που ελάχιστοι τολμούν να συζητήσουν. Αν οι μυστικές υπηρεσίες και η παγκόσμια ελίτ έχουν το Looking Glass, γιατί ο κόσμος γύρω μας μοιάζει να έχει βγει εντελώς εκτός ελέγχου? Γιατί βλέπουμε τέτοιο πανικό? Εδώ είναι που οι αναφορές των πληροφοριοδοτών γίνονται πραγματικά τρομακτικές, καθώς περιγράφουν μια κατάσταση που ξεπερνά κάθε ανθρώπινο έλεγχο και ανατρέπει τα σχέδια εκείνων που νόμιζαν ότι κρατούν τις τύχες του κόσμου στα χέρια τους. Σύμφωνα με διαρροές από πρώην στελέχη αυτών των προγραμμάτων, η συσκευή έσπασε, όχι μηχανικά, αλλά κβαντικά. Πριν από μερικά χρόνια, όταν προσπάθησαν να δουν το μέλλον πέρα από μια συγκεκριμένη ημερομηνία, κάποιοι λένε ότι ήταν το 2012, άλλοι ότι είναι μια χρονιά που πλησιάζει ραγδαία. Το Looking Glass άρχισε να δείχνει το ίδιο ακριβώς αποτέλεσμα. Ανεξάρτητα από τις μεταβλητές που έβαζαν μέσα, ανεξάρτητα από τους πολέμους που δημιουργούσαν ή τις οικονομικές κρίσεις που προκαλούσαν, το μέλλον κατέληγε πάντα στο ίδιο σημείο. Την αφύπνιση της ανθρωπότητας. Αυτό ονομάζεται σύγκληση των χρονοδιαγραμμάτων. Το σύμπαν, σαν ένας ζωντανός οργανισμός, διορθώνει τον εαυτό του. Οι ελίτ συνειδητοποίησαν με τρόμο ότι, ό,τι κι αν κάνουν πλέον, δεν μπορούν να αποτρέψουν το τελικό αποτέλεσμα, την άνοδο της ανθρώπινης συνειδητότητας και την απελευθέρωσή μας από τον έλεγχό τους. Όλος αυτός ο έλεγχος, η λογοκρισία, ο φόβος που προσπαθούν να μας επιβάλλουν καθημερινά, δεν είναι σημάδια της δύναμής τους. Είναι η απεγνωσμένη κραυγή ενός συστήματος που ξέρει ότι το παιχνίδι έχει τελειώσει. Το είδαν μέσα από το Looking Glass. Το μέλλον δεν τους ανήκει πια. Μας έμαθαν ότι η ιστορία γράφεται από τους νικητές. Αλλά η αλήθεια είναι ότι το μέλλον γράφεται από όσους δεν φοβούνται να δουν την αλήθεια κατάματα. Οι Ανουνάκι ίσως άφησαν πίσω τους τα εργαλεία του ελέγχου, αλλά η ανθρώπινη ψυχή και η συλλογική μας δύναμη είναι ισχυρότερη από κάθε κβαντικό υπολογιστή. Εσείς τι πιστεύετε? Είναι το μέλλον μας ήδη προδιαγεγραμμένο από αρχαίες μηχανές ή εμείς κρατάμε το τιμόνι της πραγματικότητας? Θέλω να κατέβετε τώρα στα σχόλια και να γράψετε τη λέξη timeline στα αγγλικά, αν πιστεύετε ότι η ανθρωπότητα θα σπάσει τον έλεγχο και θα ξυπνήσει. Θέλω να δω πόσοι από εμάς είμαστε πραγματικά έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε αυτή την αλήθεια. Η προσπάθεια αυτή μεγαλώνει και στόχος μας είναι να σας προσφέρουμε όλο και καλύτερη ποιότητα εικόνας, ήχου και έρευνας. Αν θέλετε να βοηθήσετε στην αναβάθμιση του εξοπλισμού μας και στην παραγωγή ακόμα πιο απαιτητικών βίντεο, μπορείτε να στηρίξετε το κανάλι μέσω του PayPal στο link που θα βρείτε στην περιγραφή.
Κάθε συνεισφορά σας επιστρέφει απευθείας στην ποιότητα αυτού που παρακολουθείτε. Αν σας σόκαρε η ύπαρξη του Looking Glass και ο τρόπος που ελέγχουν το μέλλον, πρέπει οπωσδήποτε να δείτε τι κρύβει το Βατικανό για το παρελθόν. Πατήστε τώρα στο βίντεο που εμφανίζεται στην οθόνη σας για να ανακαλύψετε τα απαγορευμένα αρχεία και το περίφημο Chronovisor. Το puzzle τώρα μόλις αρχίζει να ενώνεται. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή και like για να στηρίξετε την αλήθεια που προσπαθούν να κρύψουν. Είμαστε το From History to Vision. Μέχρι την επόμενη φορά, μείνετε ξύπνοι. Αναζητήστε το άγνωστο.